Παλιά τώρα. Και πρώτο σούτ από Δημήτρη Θεοδόρου. Καλό στο 13 για τον Ματέους Λέμος. Μια σέντρα στην περιοχή. Κεφαλιά πάνω από τον Μπέλετς και την εστία του Αποέλ στο 15. Η Σκοπιανή, σαρφό. Δεξιά ανέβηκε ο Σεπάκ που κάνει καλή σέντρα. Η μπάλα πέρασε από τον Θεοδόρου και έχουμε κόρνερ. Σαρφό. Ωραία κάθετη μεταβίβαση ο Μάγκλιτσα. Για να δούμε αν θα προλάβει. Τελικώς κράτησε την μπάλα ο τερματοφύλακας. 40 λεπτά παρήλθαν στο πρώτο ημίχρονο. Το Αποέλ με Εφρέμ να σεντράρει. Κεφαλιά του Μάγκλιτσα 1-0. Να το πρώτο γκολ στην προετοιμασία του Αποέλ. Ξανά εδώ η μπαλιά με το αριστερό του Γιώργου Εφρέμ. Και η καρφωτή κεφαλιά του Άντων Μάγκλιτσα, ο οποίος τρύπωσε ανάμεσα στα δύο μπακ της Ευκαίη. Το Αποέλ ανοίγει το σκορ στο 41ο λεπτό του φιλικού αγώνα. Στα καρέ των γάλαζο-κίτρινων που αγωνίζονται με τα πορτοκάλι σήμερα. Η κόντρα λίγο έλειψε εδώ να ευνοήσει τον Μάριο Ηλία. Εφρέμ, ωραία, μάζεψε την μπάλα και κάνει το πλασέ. Η μπάλα στο δοκάρι, ευκαιρία για το Αποέλ. Μάριος Ηλία συνεχίζει την φάση, μάζεψε την μπάλα. Δεν θα κερδίσει κάτω από Αποέλ. Μια προσπάθεια από τον Σεπάκ, κάλυψε και άφησε στον Ανδρέα Χριστοδούλου. Στο κέντρο εμείνει κάθε τη μεταβίβαση. Αλεξόφσκι στο έδαφος και φάουλ για την ομάδα της Ευκαίη. Έχουμε κίτρινη κάρτα, κόκκινη. Κόκκινη στον Ματέο Σούσιτς. Τελευταίος ποδοσφαιριστής λέει ο διαιτής και αποβάλλει τον Σούσιτς. Παλιά στον Μάριο Ηλία. Γύρισε αυτός ο Μούγιανιτς ένα σούτ και δεύτερο σούτ από τον Μάριο Ηλία. Τεράστια ευκαιρία και μεγάλη επέμβαση από τον Στεφκόφσκι. Εδώ ξανά η παλιά του Εντογκαλά. Ο Ηλία κατέβασε με το στήθος. Ο Μούγιανιτς εκτέλεσε σε δεύτερο χρόνο. Μεγάλη ευκαιρία. Απόλυσε ο Μάριος Ηλία. Ο Στεφκόφσκι μπλόκαρε και έστειλε την μπάλα κόρνερ. Καλύτερη στιγμή στο δεύτερο ημίχρονο. Μάριος Ηλία, ωραίο πάτημα. Γαβριήλ, ευκαιρία και 2-0 από κεφαλιά του Εντογκαλά. Στο 86, ωραία συνεργασία. Αφού γίνεται η σωστή πάσα του Μάριου Ηλία προς τον Σταύρο Γαβριήλ και σε δεύτερο χρόνο η εξαιρετική παλιά του Γαβριήλ στον Δίο Μερσί Εντογκαλά. Έτοιμο γκολ για τον Εντογκαλά. 2-0 το Αποέλ. Σιρτά προς τα πίσω. Σατσάς γεμίζει. Αλλά αστοχή